Καλατομία, πώς ξεκίναγες και πού κατέληγες? Ξεκίνηγες ως εργάτης και όταν ήθελες να προχωρήσεις, άρχισες να λαξεύεις το μάρμαρο, το μπικούνι που λέμε. Στην ονομασία αυτή λέγεται αυτός που έκανε αυτή τη δουλειά να τετραγωνίζει το μάρμαρο, λεγόταν κουσκούδα. Έτσι, λαξευτής με την πιο αυτή λέξη, αλλά λεγόταν κουσκούδα. Και όταν ήθελες να γίνεις εξορίκτης, να βγάζεις το μάρμαρο από το βουνό, έτσι λεγόταν αυτό, εξορίκτης. Προχωρούσες και παραπέρα. Εγώ παραδείγματος χάρη δούλευα ως κουσκούδα. Εσύ τι ειδικότητα είχες? Εξορίχτη ήμουν, εξόρυξα έκανα εγώ. Εξόρυξη. Τα άλλα αδέρφια σου? Ο ένας ήταν εξορίχτης και οι άλλοι δύο ήταν κουσκούδες. Πώς διάλεξες να γίνεις εξορίχτης? Μ' άρεσε το αυτό. Μ' άρεσαν τα φορνέλα εμένα. Μ' αρέσαν τα φορνέλα, να γεμίζω φορνέλα και να γυρίζω το αυτό, να βγάλω το μάλλον. Η εξόρυξη μ' αρέσει. Το άλλο το μπικόνι δεν μ' αρέσει. Μπορεί να μπικονίσω κιόλας, εντάξει, μπικονίζω, αλλά όχι ως ένας μάστορας, έτσι. Μου εξόρυξη μ' άρεσε εμένα πολύ. Μένα μ' άρεσε η δουλειά πολύ, πάρα πολύ μ' άρεσε. Μ' άρεσε πολύ η δουλειά. Γιατί μπορούσα και εγώ να φύγω, να πάω στο κάπου άλλο να μάθω οικοδομή, με αυτό. Δεν πήγα, μ' άρεσε η δουλειά αυτή. Γι' αυτό δούλεψα 49 χρόνια. Έχει πολύ ζήτηση το μάρμαρο, αλλά δεν είχε πολλή παραγωγή, γιατί δεν είχε μηχανήματα. Μετά κάθε χρόνο βγήκαν τα κομπρισέρ. Για να βγάλω μάρμαρη τραβούσαμε όλο με τα χέρια. Να κάνεις τσίσμο τεχνικό, να κόψεις πάλι τεχνικό με σφήνες και βαριό. Για να βάζεις ένα φουρνέλο έπρεπε ένας κράταγε το μακάπ και ο άλλος κοπάναγε. Με το βαριό. Και αν θα ξεφύγει λοιπόν κανένα βαριά να πάει στα χέρια, θα κάτι γέρ παράξενη, Παναγία. Τι να πρωτοθυμηθείς. Η παραμίνα ήταν ένα μακάπ που το κράταγε ένας άνθρωπος, αυτό λέγονταν παραμίνα. Και το βάραγε, ας πούμε. Λίγο με νερό, ξέρω εγώ, και άνοιγε την τρύπα για να βάλει το φουρνέλο. Φαντάσου, για να ανοίξει ένα τόσο, πόσο ώρα χρειαζόταν. Μετά το υπόλοιπο, το δεύτερο ήταν το μακιακού που λέγανε. Είχε ένα τόσο μακάπι, σαν μακάπι να σου μπροστά με το αυτό. Εντάξει, είχε το γύφτο να τα φτιάχνει. Γιατί άμα είχε το μάρμαρο μέσα γυαλί, το χάλαγε. Και ένας το κράταγε μπροστά και όλος με το βαριό βάραγε από πίσω. Αυτό λεγόταν μακιακούπι. Του βάραγε πόσο το ήθελε το φορνέλο, ας πούμε. 1 μέτρο, ένα αυτό. Για να ανοίξει 1 μέτρο φορνέλο χρειαζόταν χρόνο. Δεν ήταν έτσι. Θα το γεμίσουνε. Αν ήταν το όρθιο, ξανά. Έβαλε το φορνέλο, το έτσισε. Μετά ήταν πάλι ο ξορίχτης, έκανε την εξής δουλειά. Όταν έπεφε το μάρμαρο κάτω, άμα ήταν μεγάλο ο όγκος, πού να το διαλύσει αυτό το πράγμα. Έπρεπε να το κόψει ξανά στη μέση. Γιατί ήταν το βελόνι μετά. Το βελόνι και έπιανε, ας πούμε, και άγγισε μέσα στο μάρμαρο, μέσα στα νερά, δεν εννοείται όλα. Έβανε σε ένα σφήνα λεγόταν αυτή. Ανάλογα στον όγκο που είχε το μάρμαρο, έβαζε σφήνες. Αν ήταν μικρά τα κομματάκια για νεροχύτηση, τέτοια έβαζε 2 σφινάκια που λέγανε. Αλλά άγγισε, ας πούμε, γύρω στους 10 πόντους. Ένα πράγμα έτσι, στρογγυλό, έτσι, μακρό, πώς να σου το πω έτσι. Το άγγισε, έβαλε 2 πέταλα μέσα και 2 σφήνες. Από σίδερο ήταν αυτές, και βάραγε σιγά και αυτό άγγιε το μάρμαρο, έτσι. Ερχόταν το αφεντικό και έκανε το μάτι έτσι, σου έλεγε η γωνία και είναι κάνια πάνω. Έπρεπε να το τετραγωνίσει σωστά. Και ο εξορίκτης, όπως το είπα και προηγουμένως, έπρεπε να προσέξεις να μην σπάσεις το μάρμαρο. Να το καθαρίσεις γύρω-γύρω και μετά να το σκίσεις και να κάνεις οτιδήποτε. Πώς το τετραγωνίζατε? Το τετραγωνίζαμε με το μπικούνι. Το μπικούνι ζύγιζε 3 με 4 κιλά όταν ήταν καινούριο. Αυτό τώρα όλη μέρα έπρεπε να δουλεύεις έτσι, σκυφτός. Όλη μέρα. Έπρεπε να δουλεύεις αυτό το πράγμα. Και όσο τρογόταν ή έσπαγε, πήγαινε πάλι στο γύφτικο, έτσι το λέγανε, στον τεχνίτη,
και το έκανε πάλι με μύτη. Όταν έφτανε γύρω στα 2 κιλά, 2,5 στην άκρη. Γιατί δεν έβγαζε, δεν το δούλευε το μάρμαρο όταν ήταν ελαφρύ. Το κάθε λεπτομείο είχε ένα αυτό. Είχε τότε το γύφτικο, είχε το φυσαρό που λέγανε, ένα εργαλείο του τόνα. Γιατί είχε κάθε αυτό είχε το γύφτη. Γιατί το φτιάχνει το βελόνι, το φτιάχνει το μπεκούνι. Δεν μπορούσε να δουλέψει χωρίς εργαλείο αυτό. Ήταν κάθε αυτό, είχε το σιδηρουργοί που λέγανε, γύφτη που λέγαμε, τους γύφτους λέγαμε. Κακώς βέβαια τους λέγαμε. Αυτοί είναι σιδηρουργοί, πώς θα τους πει, σιδηρουργοί. Έτσι δεν είναι. Εμείς τους λέγαμε γύφτους τότε, εντάξει. Γιατί ήταν οι μαύροι από το κάρβουνο. Τα μάρμαρα τότε βάζαμε το λωστό από κάτω, όπως έπεφτε το μάρμαρο βάζαμε μία πέτρα και από το πίσω μέρος σηκωνόταν το μάρμαρο. Ξαναβάζαμε το λωστό και ξανά ντούμπα. Και ξανά ντούμπα να πάει στη ράμπα, φορτωτήρα τη λέγαμε, που είχε έρθει πίσω το αυτοκίνητο με την καρότσα και όταν φτάναμε εκεί έπρεπε το μάρμαρο να το γυρίσουμε, ενώ ήταν έτσι, να το γυρίσουμε έτσι. Να μπουν κατρακύλια από κάτω. Κατρακύλια ή ξύλινα ή σιδερένια. Για να τσουλήσει, να πάει με το κεφάλι, έτσι τα λέγαμε, με το κεφάλι στην καρότσα του αυτοκινήτου. Αυτό όμως ήθελε μεγάλη προσοχή, διότι αν έφευγε το μάρμαρο και πήγαινε μη δύναμη, θα παίρνει και το κουβούκλιο μαζί. Το μάρμαρο πώς ήταν, 1 κυβικό, 2 κυβικά, 3, 5 κυβικά. Έπρεπε να είναι γωνιασμένο από όλες τις μεριές, να βάλει τη γωνιά πάνω και να αυτός. Αυτή ήταν η τέχνη της κουσκούδα. Και η τέχνη του ξορίχτη πάλι ήταν να υπολογίσει που θα βάλει το φορνέλο, πόσο μπαρούθ θα τη βάλει μέσα και τέτοια. Και να το βγάλει μετά. Τότε, ας πούμε, που δεν υπήρχαν αυτές δεν υπήρχαν, ήταν τα βίνκια μετά που τραβάγανε, ήταν αυτοί οι γρίλοι λατέρνες που λέγανε να τη βάλεις από πίσω σιγά να το ξεκολλήσει, ήταν πολλά πράγματα. Ήταν ρωστός που λουστεύανε. Λουστός ήταν οι 280 ο κάβερ. Πήγαινανε 3-4 άτομα πάνω στο λουστό να λουστέψουν. Και ο άλλος σκάρωνε από κάτω. Σηκωνόταν, ας πούμε, 5 πόντους, 10 και βάλανε από κάτω κατρακύλια. Ή μπάλες, ο Ρώσος έχει ορισμένες μπάλες απ' έξω. Τις βάλανε από κάτω και μετά πηγαίναν. Αν είχαν βίνει το λατομείο μέσα, βάλανε το βίνκι με τα σειρματόστινα και βράρανε πάνω στο βίνκι οι ευτοί και το φτώναν, το τραβάγανε κάτω. Τι κόλλε για πάση κατρακύλια και πήγαινε κάτω, να πούμε, το φτώναν. Καλά, τα φουρνέλα με τα βάζανε, βγαίναν και φουνάζανε βάρδα. Γιατί τα λατομεία εκεί δεν είναι, ας πούμε, σε απόσταση, ήταν κοντά, δηλαδή από εδώ μέχρι που να βγούμε έξω στο δρόμο μπορεί να έχει 3 λατομεία. Όταν βάζανε λοιπόν φουρνέλα, φωνάζανε το βάρδα. Βάρδα φουρνέλο! Εν τω μεταξύ, άμα ήταν γιατί το ένα λατομείο ήταν να πας στον άλλο, να πας στην Πεντέλη, ας πούμε. Πολλές φορές άμα δεν λέγανε πιστόλες και εγώ δεν ακούγανε. Πήγανε, ειδοποιούσαμε κάποιους, τους ειδοποιούσαν να πάνε να κρυφτούνε, κατάλαβες. Αλλά μετά που βάζαμε φωτιά, εμείς φωνάζαμε. Μπορεί να προδόταν ένας άσχετος από εκεί. Φωνάζαμε, φουρνέλο, να φεύγει μακριά. Δεν είναι... Βεβαίως, ειδικά τα λατομεία ήταν πολύ επικίνδυνα. Ήδη είχαν σκοτωθεί τόσοι άνθρωποι. Πολύ. Τι δούλευες τώρα, πώς θα σου πω, δούλευες στο λατομείο, τότε ήταν άλλα πράγματα. Εκεί ήταν από πάνω η κρέμας, είχε κρέμας που ήταν 50 μέτρα, 30 μέτρα. Πού δεν ανεβαίναν να πάω να δουν. Άμα έφευγε κανένα πετραδάκι, τόσο εδώ αν άφηγε, άμα την έτρωγες ήταν νέτα. Δεν έτρωγε εγώ σε κανένα γεγονός τότε, αλλά είχαν πάρα πολλοί άνθρωποι όμως χτυπήσει, είχαν σκοτωθεί, Ήμουνα 40 μέρες στο κρεβάτι. Ερχόταν και μου βάζανε βελόνες στα πόδια να δουν αν λειτουργούνε. Κανονικά είχα σε 5 σπονδύλους κατάγματα, πλευρά κλπ. Με είχε πιάσει ένα μάρμαρο από κάτω. Σοβαρό, όχι. Πώς έγινε, θέλεις να μας πεις? Το 67. Ήμουνα στην εξόρυξη.
Λοιπόν, είχα βάλει από το βράδυ φουρνέλα και το πρωί ανέβηκα στην εξόρυξη να πιάσω δουλειά. Ξαφνικά πέσανε κάτι χώματα από πάνω μου και είδα ότι ξεκόλλησε ένα κομμάτι από πάνω. Πήγα να φύγω εγώ, αλλά γλίστρισα και πήρα ντούμπες και πήγαινα έτσι, στη σαβούρα που λέμε κάτω. Όταν πετάγαμε όμως τα μπάζα πίσω, έτσι τα λέγαμε, οι πέτρες τσουλάγανε και πηγαίνανε κάτω και έμεινε το χώμα. Εγώ με πρόλαβε ένα κομμάτι μάρμαρο, μου είπαν όσο είναι ένας νεροκύτης. Και την ώρα που ήμουν έτσι στα πλάγια, αυτό κάτω, ακουμπούσε στο χώμα, με χτύπησε εδώ. Εκεί έμεινα. Μετά για να με πάνε στο ΚΑΤ, δεν είναι όπως σήμερα τα μέσα. Με βάλανε σε ένα φορτηγό απάνω. Καταλαβαίνεις τώρα από το βουνό να κατέβεις με φορτηγό κάτω. Και από εκεί με βάλανε σε ένα γιοταχή και με πήγανε στο ΚΑΤ. Στο Διόνυσο τώρα ήταν ή στην Πεντέλη, δεν θυμάμαι καλά πώς σκοτώθηκε ένας από ένα περιστατικό, Θανάσης Κηδονέας. Αυτό το ξέραν όλοι και ο Λουκής ο Γιώργος και αυτοί όπως βυράρανε, έσπασε αυτό η μπαστέκα αυτή και πώς τον χτύπησε τον άνθρωπο και έμεινε αμέσως, έμεινε δηλαδή επιτόπου έμεινε, τον χτύπησε εδώ στο κεφάλι, δεν ξέρω αυτό το πράγμα. Θυμάμαι μια φορά, είπαμε αυτά τη λατύπη που λέγαμε στα μικρά, τα μπάζα που πετάγαμε, τα πηγαίναμε στο τριβούι και τα κάναμε μαρμαρόσκονη. Αυτά λοιπόν ερχόταν κάτι φορτηγά, τα φορτώναμε με τα χέρια, δεν είχε τότε φορτωτή. Μποάτα από το πρωί μέχρι το βράδυ τώρα να σηκώνεις βάρη, να φορτώνεις. Θυμάμαι λοιπόν ένας εκεί, κάτι φόρες, κάτι παλιοαυτοκίνητα, είχαν κάτι τζέμς, κάτι στρατιωτικά, δεν είχαν ακόμα. Και θυμάμαι λοιπόν που μόλις φόρτωσε ένας, έτρεχε κάτω, βλέπω μια σκόνη. Μπου ακουγόταν λοιπόν, αυτός είχε σπάσαν τα φρένα. Μες στα πεύκα λοιπόν θέριζε τα πεύκα, τρέχαμε και χάμω, βλέπω ανάχυλα το φορτηγό τώρα και ένας ο φίλος μου τώρα, ένας οδηγός μου, τον είχε πιάσει το τιμόνι εδώ και αίματα τρέχανε. Είχαν μαζευτεί λοιπόν 5-6. Λέει, τραβούσαν λοιπόν 5-6 νομά, πού να λύσουν το τιμόνι, να φέρουμε λέει, να φέρουμε σιδεροπρίων, να λύσουμε το τιμόνι, τώρα βγάλαμε τον άνθρωπο. Μόλις κάνουν στην άκρη, ρε Γιώργο σώσε με και λιποθύμησε αυτός. Εκείνη την ώρα ξέρω βρήκα τη δύναμη και βουτώ το τιμόνι και λες ήταν κανένα σωλήνα. Και το κάνω στην άκρη, ελευθερώθηκε, έπεσε κάτω, αλλά είναι ανέστητος. Τον παίρνω λοιπόν στα χέρια, πού να τον πάμε τώρα, τον πάμε στην Πεντέλη, στο νοσοκομείο. Πάμε εκεί, λέει δεν λειτουργεί το σανσέρ, τα χειρουργία ήταν στον έκτο όροφο. Τον παίρνω στα χέρια, 20 χρονών παλικά, στα χέρια. Τον πήγα και σώθηκε. Και ακόμα μέχρι τέλος με έπαιρνε τηλέφωνο, γιατί αν έμενε ακόμα λίγο εκεί θα τον έπαιρνε, ήταν ανάστηλα, το αίμα όλο πήγαινε. Άντε τώρα να πάει να φέρνει λέει σιδεοπρίων, να φέρνει αυτά. Εντάξει, για αυτοί είχαν πάθει πανικό οι άνθρωποι, όχι ότι ήμουν δυνατός εγώ κτλ. Τραβούσαν, ξέρεις όλοι μαζί να με τον πειράξαν και ευτυχώς έτυχα άλλον που κάηκε από μπαρούτι σε άλλο ατύχημα. Να πάρει φωτιά τον μπαρούτι και να χαίγεται σαν λαμπάδα ο άνθρωπος. Και αυτός δεν γλίτωσε. Είχαμε ατυχήματα, είχαμε. Εγώ λέω ότι αυτά τα χρόνια που δούλεψα, όλα αυτά, όχι μόνο εγώ, όλοι ελαττώμε. Ήταν ο χάρος ο πάνω για τα κάνει συνέχεια. Ένα λάθος να έκανες, πλήρωνες με τη ζωή σου. Κατάλαβες, με τη ζωή σου πλήρωνες. Το λάθος ήταν δικό σου. Ένα λάθος να έκανες ήταν... Αλλά δόξα τω Θεώ, εγώ υπέρσα. Όταν έκλεισε η Πεντέλη,
τα λατομεία της Πεντέης όταν κλείσανε, κάνανε ένα τεράστιο έγκλημα πάνω στο βουνό της Πεντέλης. Όλα τα αρχαία λατομεία ρίξανε μέσα χώματα, στρώματα, μπάζα, ό,τι μπορεί να φανταστείς. Ενώ έπρεπε τα λατομεία αυτά να μείνουνε ως αρχαιολογικός χώρος, δυστυχώς κανείς δεν ενδιαφέρθηκε. Τώρα που κοιτάς πίσω, άξιζε να φύγεις? Αν είναι εδώ, όπως ήταν τώρα, δεν έφευγα. Δεν έφευγα. Αν σου έλεγαν πάλι μικρός να ξαναπήγαινες, θα ξαναπήγαινες? Θα πήγαινα. Θα πήγαινα. Ειλικρινά σας μιλάω. Θα πήγαινα. Την είχα αγαπήσει πολύ τη δουλειά αυτή. Μ' άρεσε. Αν ξεκίναγα πάλι από 16 χρόνια, ξαναπήγαινα.